Το rebound από τον Σεγούρα. Σεγούρα διανύει όλο το γήπεδο και θα φτάσει εύκολα. Σπάρταλη Κότσαλος, πολύ ωραία σκαστή πάσα, δεν πέρασε. Ο Ολυμπιακός θέλει να τρέξει με τον Σεγούρα, ωραία η πάσα στον Γιακά. Μπαλά αλλάζει χέρια, Σεγούρα, πάλι στον Γιακάη, από το ίδιο σημείο. Τρίποντο από τον Σαπλαούρα από τη γωνία. Σεγούρα το side. Θα πάει μέχρι μέσα ο Σεγούρα και θα τελειώσει. Ολυμπιακού οι παίκτες του Νίκου Ρίγκα. Σεγούρα την έχει την κίνηση. Ανεβαίνει για να δώσει screen και να γίνει εδώ η αλλαγή και ο Σεγούρα να παίξει με τον Αδαμόπουλο να ρολά. Σεγούρα. Ροζακέας, Σεγούρα, ελεύθερο σούτ από τη γωνία. Σπάρταλης, Σεγούρα, αυτή τη... ...8 για το Περιστέρι. Σεγούρα. Καλάθι και φάουλ. Λικογιάννης στον Σεγούρα. Στην άμυνα ζώνης του Πανερυθραϊκού. Σεγούρα θέλει να την τρυπήσει. Είχε καλή επιστροφή εδώ ο Μιλωνάς. Σεγούρα θα πάρει το... Σεγούρα από τη γωνία βγήκε ο Παγώνης μπροστά του. Και πάλι ο Σεγούρα, η προσποίηση, θα περάσει από την baseline. Γυρίσει. Σεγούρα μέχρι μέσα, με ταμπλό. Ολυμπιακός. Πολύ ωραία, κούρο Σεγούρα. Σεγούρα. Κίνηση από τον Σεγούρα και η πάσα στην στην πλάτη του τον Γκόλαντα, ήταν η πρώτη αλλαγή. Δύο αλλαγές μαζεμένες, μπήκε και ο Γιώργας στο παιχνίδι. Ακόμα ψάχνεται. Πάλι ο Γιακάη από το ίδιο σημείο που εστόχισε νωρίτερα. Το καλάθι. Λικογιάννης πάει προς τα μέσα. Σεγούρα η έξτρα πάσα, Ροζακέας για 3.